Το κύκλωμα των εκβιαστών εφοριακών ήταν αδίστακτο, εξαιρετικά ευρηματικό. Η Ιωάννα Μάνδρου έκρυβαν, το είδαμε, χιλιάδες ευρώ σε κρύπτες μέσα σε σπίτια. Η υπόθεση αντιμετωπίζεται ως πολύ σοβαρή και βαριά, διότι βρέθηκαν και ομόλογα και μετοχές. Έτσι είναι, Ράνια, μιλάμε για μια πολύ βαριά περίπτωση, υπόθεση διαφθοράς στο δημόσιο. Πέρα από τις κρύπτες που είδαμε στο βίντεο και όλα αυτά τα αποκαλυπτικά στοιχεία για τη δράση αυτών των εφοριακών, πληροφορίες αναφέρουν ότι βρέθηκαν στον έναν από τους συλληφθέντες ελεγκτές χιλιάδες μετοχές και ομόλογα, τα οποία είχε κρύψει πάρα πολύ καλά μέσα στο σπίτι του που έγινε έρευνα, κάτι που δημιουργεί μεγάλο προβληματισμό και στις εισαγγελικές και στις αστυνομικές αρχές. Το Εσωτερικών Υποθέσεων έβγαλε αυτή την υπόθεση στη φόρα, γιατί καταλαβαίνει κανείς ότι το μέγεθος της λίας των χρημάτων που μπόρεσαν να αποκομίσουν αυτή η κρατική λειτουργή είναι πάρα πολύ μεγάλο, και ασφαλώς, όπως ακούσαμε και την εκπρόσωπο της ελληνικής αστυνομίας, δεν περιορίζεται μόνο στα ελάχιστα χρήματα που βρέθηκαν στην κατοχή τους όταν έγιναν οι έρευνες. Πρέπει να σου πω, Ράνια, ότι οι εισαγγελικές αρχές και το Εσωτερικών Υποθέσεων προβληματίζεται για δύο πράγματα τα οποία κάνουν τρομακτική εντύπωση. Ποιο? Το πρώτον, ότι αυτή η δράση εκτυλίχθηκε σε μια περιοχή όπως είναι η Κέρκυρα, που οι άνθρωποι γνωρίζονται μεταξύ τους και είναι πολύ δύσκολο να κρατηθεί ένα μυστικό για τόσο πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τη στιγμή που αυτοί οι εφοριακοί δεν χτυπούσαν έναν και δύο. Είχαν μια δράση που αφορούσε πολλούς επιχειρηματίες της περιοχής. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι μελετούσαν και σκιαγραφούσαν, ακτινογραφούσαν το θύμα τους, δηλαδή τι τζίρο είχε, τι λεφτά έκανε, ήταν μεγάλη επιχείρηση. Και με τι μπορούσαν να το εκβιάσουν ίσως επίσης. Με το τι μπορούσαν να το εκβιάσουν, αν ήταν ευάλωτο στον εκβιασμό, αν ήταν κανένας που δεν έπαιρνε απολόγια. Αλλά από την άλλη, Ιωάννα μου, με έναν τρόπο επίσης εξηγείται, διότι ακριβώς οι εφοριακοί σε έναν μικρό τόπο, και ειδικά όταν έχουν συγκροτήσει κύκλωμα, είναι και λίγο εξουσία, έτσι. Δηλαδή, ξέραν όλοι αυτοί οι επιχειρηματίες δυστυχώς ότι από τον πάγκο τους τα περνούσαν. Οπότε αυτό προφανώς δημιουργούσε φόβο. Ναι, καταλαβαίνω πάντως ότι αναζητούν και άλλα πρόσωπα. Αναζητούν και άλλα πρόσωπα, ήδη είναι στη δικογραφία άλλοι 4. Περιμένουν όλοι οι αρμόδιες αρχές τις αυριανές απολογίες για την επέκταση της έρευνας, η οποία θα ξεφύγει ίσως πολύ πιθανόν και από τα όρια της Κέρκυρας, καθώς οι άνθρωποι αυτοί υπηρέτησαν, όπως και ο εγκέφαλος, ο φερόμενος ως εγκέφαλος, και σε άλλα φορολογικά πόστα. Είναι πραγματικά ένα θέμα που προβληματίζει, γιατί πολύ πρόσφατα, θυμάσαι, Ράνια, ότι είχαμε άλλο περιστατικό στη Χαλκίδα, το οποίο δεν τους φρέναρε όμως. Όχι μόνο δεν τους φρέναρε, τους κατέστησε περισσότερο προσεκτικούς, πιο καχύποπτους, αυτό φαίνεται από τους διαλόγους. Αλλά συνέχισαν με αμείωτο ενδιαφέρον, που φαίνεται ότι η διαφθορά, γιατί λέμε πάταξη της διαφθοράς, πάταξη της διαφθοράς, η διαφθορά είναι ένα πηγάδι που έχει πολύ μεγάλο πάτο. Ιωάννα, σε ευχαριστώ πολύ.